καλή νύχτα τα παιδιά του νηρού κι ψηλά στον ουρανό. Καλή νύχτα τα παιδιά του νηρού θέλουν όνειρο γλυκό. Μη φοβηθεί στα σκοτάδι πια, τα όνειρά θα έχει συντροφιά. Κοιμήσου τώρα και κοντά σου εγώ θα ρουνάκι για σένα παπώ. Τα παιδιά του νηρού, τα φράγκη με για σας. Συντροφιά με τα παιδιά του νηρού, στου απειρού, τα αστέρια παιδιά. Κρατήσου καλά, πρόσεξε μην πέσεις. Α, τα καταφέρνω μια χαρά. Κρατήσου! Τόμι, έπαθες τίποτα? Όχι, μα το ποδήλατο δεν με υπακούει πια. Δεν πρέπει να πιάζεσαι. Νομίζω πως αρκετά προσπάθησες σήμερα. Ένα αστέρι που πέφτει. Και λοιπόν? Λοιπόν, αν κάνεις μια ευχή σε ένα αστέρι που πέφτει, η ευχή σου θα πραγματοποιηθεί. Είμαι πολύ μεγάλος για να τα πιστέψω. Όπως νομίζεις, αδερφούλη μου. Έλα, πάμε σπίτι πριν θυμώσει η μαμά. Αστέρι που πέφτεις, εύχομαι να μπορέσω να οδηγήσω αυτό το ποδήλατο αύριο κιόλας. Πάει, τρελάθηκα. Δεν υπάρχει κανείς να μ' ακούσει εκεί πάνω. Κανείς. Δεν περνάμε υπέροχα εδώ πάνω τόσο δούλα. Πεταχτούλα, πρόσεξε. Πεταχτούλα, βοήθεια. Θα σε σώσω. Πιάσε το χέρι μου. Βοήθεια. Βοήθεια. Σε τσάκωσα. Τι θα ακούσουμε ακόμη? Πολύ αστείο. Ποιος είσαι εσύ? Ονομάζομαι Μεγάλη Άλκτος. Είμαι μια λιωαρκούδα. Και αυτός εδώ με κλάθ λέγεται Λιάκος. Τι πτάμενο λιοντάρι. Στις υπηρεσίες σας. Εσύ? Εγώ είμαι η Πεταχτούλα και αυτή είναι η Τοσοδούλα. Είναι πολύ ντροπαλή. Και τι στο καλό γυρεύατε στον ωκεανό της λιποθυμίας, Πέσαμε μέσα κατά λάθος. Πηγαίναμε στην Αστροπολιτεία. Στην Αστροπολιτεία? Τι ζωή μέρος είναι αυτό? Μια πόλη. Εκεί ζουν τα παιδιά του ονείρου. Πηγαίναμε να τα βρούμε. Τι είναι τα παιδιά του ονείρου? Φτιάχνουν τα όνειρα για τα παιδάκια της γης. Έρχεστε μαζί μας. Μπορεί να δεχτούν και εσάς την παρέα τους. Φαίνεται να έχει πλάκα. Ναι, ανεβείτε στην πλάτη μας. Ωραία, ευχαριστούμε. Φύγαμε λοιπόν. Εσάς ποια είναι η πατρίδα σας? Ήμασταν το τσίδικο των άστρων. Ας που μια αποθράδα μέρα μας απαγάγανε. Σοβαρά? Βεβαίως, η κακιά μάγισσα Τσοκάρο, η βασίλισσα του φρικτού κάτω μπαμπουλόκοσμου. Τι είναι αυτό πάλι? Ένα είδος κάτω κόσμου, κατάλαβες? Κάτω από τη γη? Όχι, πάνω από τη γη, μα κάτω από μας. Βρίσκεται κάπου ενδιάμεσα. Και η Τσοκάρο τι κάνει? Αφού ενδιαφέρεστε θα σας πω. Είναι μια στρίγκλα άνευ προηγουμένου που πάσχει από φοβερές αϊπνίες. Μας έβαλε να πηδάμε γύρω της όλη νύχτα για να μας μετράει σε πρόβατα. Κι έτσι κοιμότανε. Τι λες καλέ. Η γούνα μου την έκανε να φτερνίδεται. Και ενώ αυτή φτερνιζότανε, εμείς το σκάσαμε. Και από τότε, μετά από πολλές περιπέτειες, φτάσαμε επιτέλους εδώ. Κοιτάξτε. Να η Αστροπολιτεία. Τα καταφέραμε. Το κάστρο των ονείρων. Τι ακριβώς είναι το κάστρο των ονείρων? Είναι το σπίτι των παιδιών του ονείρου. Τι θέλετε παρακαλώ? Καλησπέρα σας. Θέλουμε να γίνουμε κι εμείς παιδιά των ονείρων. Εγώ είμαι η Πεταχτούλα και αυτή είναι η Τοσοδούλα. Κι εγώ είμαι η Λαμπρίτσα. Μα δεν χρειαζόμαστε βοηθούς. Γι' αυτό να γυρίσετε σπίτια σας. Oh,
σας παρακαλώ, δεν μπορούμε να μπούμε λίγο μέσα? Όχι, η είσοδος επιτρέπεται μόνο σε εξουσιοδοτημένο προσωπικό, λυπάμαι. Μα εμείς ήρθαμε από τόσο μακριά. Δεν νομίζω πως τα παιδιά του ονείρου κάνουν και τίποτα σπουδαίο. Μάλλον θα είναι κάποιο παραμύθι για μικρά παιδιά. Ψέματα, εμείς φτιάχνουμε τα όνειρα των παιδιών. Απόδειξέ το. Άκου να σου πω. Περάστε από εδώ παρακαλώ. Τι όμορφα που είναι. Το πιο όμορφο κάστρο σε ολόκληρο το Γαλαξία. Μέσα εδώ γεννιούνται όλα τα όνειρά σας, τα πιο τρελά όνειρά σας. Μία νύχτα σαν κι αυτή, χρώματα σε στεριά, θα ακούν τα όνειρά σας. Αν δώστε λίγα χέρια για καλύτερη ζωή. Το μόνο που χρειάζεται είναι καλή θέληση και φαντασία. Και ρίχνουμε το μήμα με στη μηχανή και βγαίνει ένα κρυσταλλό λαμπρό που στέλνει το όνειρο πάνω στη γη. Φυσικά για όλα αυτά φροντίζει ο φίλος μας ο Μπάκη. Κι όταν πέφτει η νυχτιά με του όνειρου τα φτερά, μαζί μας κι εσύ πέτας ψηλά και θα δεις χίλια όνειρα χρυσά. Κι όταν τα παιδιά πάνε στη γη κάνουν καλές σκέψεις, δημιουργείται θετική ενέργεια. Αυτή μας δίνει ζωή στην αστροπολιτεία. Λοιπόν, φίλοι μου, πιστεύετε τώρα πως εμείς φτιάχνουμε τα όνειρα? Ω, ναι, Αστερένια! Εμείς δεν μπορούμε να γίνουμε παιδιά του ονείρου. Φοβάμαι πως όχι, Πεταχτούλα. Βλέπεις, δεν χρειάζονται άλλα παιδιά του ονείρου. Αχ, μα τα χίλια αστέρια. Μη στεναχωριέστε, κορίτσια. Τι θα λέγατε αν σας έπαιρνα μια βόλτα μαζί μου να δείτε τη δουλειά μου, ε? Αχ, ναι, Μπάκη, σε παρακαλώ. Θα ταξιδέψουμε σαν τον άνεμο με τον αγαπημένο μου κομίτη του Χάλεϊ. Ορίστε το όνειρο που πρέπει να παραδώσεις, Μπάκη, να οδηγείς προσεκτικά. Σε ευχαριστώ, Μιμόζα. Εμπρός, λοιπόν, όλοι έτοιμοι. Φύγαμε! Εμπρός! Μπάκη, τι είναι αυτό? Είναι ένα καπάκι υψίστης ασφαλείας. Κλείνει τις επικίνδυνες μαύρες τρύπες που οδηγούν από την αστροπολιτεία στο φρικτό κάτω μπαμπουλόκοσμο. Α, εκεί που ζει Τσοκάρο δηλαδή. Ακριβώς, μην αγγίζετε. Από εδώ μπορεί να έρθει η Τσοκάρο στον κόσμο μας. Γι' αυτό, ό,τι και αν συμβεί, ποτέ δεν πρέπει να τα ανοίξετε. Ποτέ, ποτέ, ποτέ. Πάμε τώρα. Μπρος λοιπόν, χρυσά όνειρά μου. Ώρα να πάτε στα παιδάκια της γης. Καλό ταξίδι. Επιτέλους! Περίμενα τόσο πολύ καιρό να έρθω εδώ πάνω και να κάνω ένα γλυκό όνειρο να γίνω ένας φρικτός εφιάλτης! Κράξη, δώσε μου την τσάντα μου! Καλέ δεν είναι αριστούργημα το κρύσταλλο της κακίας! Αχ, αχ! Εγώ και η Γαλάξια θα βάλουμε στη θέση του το φεγγάρι. Μπράβο, Ουράνια. Και τώρα ας προβάλλουμε το πρώτο χρυσό όνειρο της απόψινής βραδιάς. Όπω, θα πρέπει να ονειρεύουμε. Τι υπέροχο ποδήλατο! Καταπληκτικό! Μπορώ και το οδηγώ! Εύκολο! Βοήθεια! Κάτι δεν πάει καλά!
Λαμπρίτσα, τι συμβαίνει? Είναι αδύνατον! Αρνητική ενέργεια καταστρέφει το όνειρο! Αν δεν τη σταματήσουμε, η μηχανή του ονείρων μπορεί να ανατιναχθεί και το καημένο το παιδάκι θα βλέπει αυτό το φρικτό εφιάλτη για μια ολόκληρη ζωή! Τα κατάφερα! Βοήθεια! Όχι! Μαμά! Βοήθεια! Μπράβο, Λαμπρίτσα! Επιδιόρθωσες τη μηχανή των ονείρων! Ναι, μα τώρα πια νομίζω πως χάλεσε εντελώς! Μα τι έπαθε! Φταίει η αρνητική ενέργεια που έρχεται από το άστρο που εκπέμπει το όνειρο που βλέπει ο Τόμι! Αυτό μοιάζει με δουλειά της Τσοκάρος! Της Τσοκάρος? Μα πως είναι δυνατόν! Έλεγξα όλα τα απόρριτα καπάκια που ήσαν πάνω σε αυτό το άστρο! Τι έπαθες, Πενταχτούλα! Έκανα κάτι κακό! Πήραξα ένα από αυτά τα καπάκια και μπορεί να άνοιξε κατά λάθος! Πόσο λυπάμαι! Μην κάνεις έτσι! Ήταν ατύχημα! Θα φωνάξω τους φίλους μας, τους αστροκοιμήσιδες, να πάνε να δούνε τι συμβαίνει! Πρόβλημα! Παιδιά, σηκωθείτε! Σηκωθείτε, πρόβλημα! Τι έγινε, δεν τρέχετε στην επιχεία, αφήστε το τιμόνι, θα βάλουμε τον αυτόματο πιλότο. Κοίταξε, Στερένια, τα κυμισοτέρατα της Τσοκάρος. Τώρα μάλιστα. Σίγουρα η Τσοκάρο έχει βάλει το χεράκι της. Αν την είχα μπροστά μου θα την ξεμάλιαζα. Μπα, σοβαρά. Η Τσοκάρο. Πενταχτούλα, το σεδούλα. Τον κακό σας τον καιρό. Βοήθεια! Ελευθερώστε τα κυμισοτέρατά μου, αλλιώς ξεγράψτε τους φιλαράκους σας! Δίνεις το λόγο σου ότι θα τους αφήσεις ελεύθερες? Το λόγο της τιμής μου! Μπάκι, ελευθέρωσε την κυμισοτέρατα! Να πάρει! Λύθη! Πού να τη βρω εγώ την τιμή, ε! Βοήθεια! Όχι, μας κορόιδεψε! Αριβεντάρτσι, χρυσά μου! Αν να χαθείς ιστερικιά παρακμιακή φοράδα... Αχ, όχι! Είναι αργά για να φτιάξουν τα πράγματα εδώ! Πρέπει να πάω στην πηγή της θετικής μας ενέργειας, στο άστρο του Βορρά! Πήγαινε γρήγορα! Εγώ θα πάω στον κάτω παπουλόκος μου για να σώσω τις δύο μικρούλες! Καλή τύχη! Σιωπή, μη μας πάρει χαμπάρι Τσοκάρο! Πολύ αργά πια! Ήρθανε αυτά τα απέσια παιδιά των ονείρων! Ναι, Τσοκαρίτσα μου, μα η μανούλα σου θα τους περιποιηθεί καταλήλως! Βουρλόφερε αυτούς τους ονειροπαρμένους κατασκόπους! Τις δεντεγές σου, Τσοκάρο μου! Θα χρησιμοποιήσω την αφροδισιανή παγίδα μου! Ό,τι πρέπει για κατασκόπους! Άφησέ μας, βρε! Το ξέραμε πως θα έρθείτε! Κι εγώ επίσης! Καλώς ήρθατε στο κάστρο της αϊπνίας! Εδώ δεν κοιμάται ποτέ κανείς! Μα πολλοί βρίσκουνε την αιώνια ανάπαυση! Τι μάτισε σας, Στερένια! Αυτή τη φορά είσαι στο έλεος μας! Είμαστε πανέξυπνες εμείς! Πώς τολμάς και μιλάς εκ μέρους μου, αύγαλτο! Πήγαινε στη γωνία να δεις αν έρχομαι, αγενεστάτη! Θα τις δείξω εγώ! Θα πιάσω τους δικούς μου αιχμαλώτους! Και τώρα τα παιδιά του ονείρου! Κοιτάξτε μέσα στο σατανικό μου καθρέφτη! Προσέξτε!
Καθώς το γήινο παιδάκι βλέπει αυτό τον εφιάλτη, δημιουργεί τεράστια αρνητική ενέργεια. Και όταν το αρνητικό πεδίο μεγαλώσει αρκετά, θα πυροδοτήσει αυτό το πυρηνικό ακτινοπίστολο και τότε έχετε γεια βρεσούλες. Πιο γρήγορα τεμπέλικο λιοντάδι. Προσέξτε. Έφερα τους δικούς μου εχμαλώτους. Τι? Κοίταξε να ζηλέψεις, μαμάκα. Εχμάλωτη από την Αστροπολιτεία. Εμπρός, κουδίτσα μου, η σειρά σου τώρα. Μια στιγμή να ξεσκονιστώ. Αχ, εγώ, γόνα σου, είμαι αλλεργικής αυτό το τέρας. Είμαι αλλεργική. Κάτσε με από εδώ μέσα. Κατάρα. Φέρτε με ένα μαντήλι! Η αρνητική ενέργεια από εκείνο τον τρομερό εφιάλτη καταστρέφει το άστρο του βορρά. Και η είσοδος είναι αποκλεισμένη. Η μόνη είσοδος είναι από τον εξαίρισμο. Μα δεν χωράμε να περάσουμε. Συμφορά, αν δεν μπούμε γρήγορα μέσα, το άστρο του βορρά μπορεί να ανατιναχτεί. Και αυτό θα είναι το τέλος της Αστροπολιτείας. Α, εγώ φταίω για όλα. Αυτός πρέπει να είναι ο τροχός της ενέργειας. Πρέπει να τον κάνουμε να γυρίσει για να σταματήσει τον τρομερό εφιάλτη που βλέπει ο Τόμι. Τόσο δούλα σπρώξε. Τα καταφέραμε! Τα καταφέραμε! Βοήθεια! Τι εφιάλτης! Πώς! Μα είναι απίστευτο! Τόμι! Κατάφερες να ισορροπήσεις το ποδήλατό σου! Ξέρεις, αδερφούλα, έχεις δίκιο που είπες να κάνω μια ευχή όταν πέφτει ένα αστέρι. Η ευχή μου βγήκε αληθινή. Κάνε μια ευχή και θα βγει αληθινή. Κάνε αγάπη να έχεις παρά στην ψυχή. Κάνε μια ευχή και θα βγει αληθινή. Εσύ κάνε την αρχή και τότε το όνειρο ξανά ζωντανεύει, κοίτα και όλους τους παλιεύει. Κάνε μια ευχή και θα βγει αληθινή, θα είναι αγάπη να έχεις πάντα αρχιά.
τον ουρανό. Καληνύχτα τα παιδιά του ονειρού, στέλνουν όνειρο γλυκό. Μη φοβηθείς τα σκοταδίτια, τα όνειρά τα έχει συντρόφια. Κοιμήσου τώρα και κοντά σου εγώ, τραγουδάκι για σένα θα πω. Καληνύχτα τα παιδιά του ονειρού, θα φροντίσουμε για σας. Συντρόφια με τα παιδιά του ονειρού, στου απειρού τα αστέρια παιδά. Στο φέγγαρο να λάμψει το στερέωμα γρήγορα. Α, πολύ ωραία. Γιατί? Γιατί έχουμε αργήσει και απόψε έχει συναυλία, γι' αυτό. Θα γίνει στο γαλάζιο ζωολογικό κήπο. Ναι, εκεί θα γίνει η συναυλία, θα περάσουμε υπέροχα. Ό, το φέγγαρι είναι υπέροχο. Γαλάξια, μη με εκνευρίζεις! Να φύγεις και να μ' αφήσεις ήσυχη! Για πάντα! Συμποριασμένο καπάκι για μπροστά μας, τσοκαρίτσα! Τι κακό πράγμα να ζει κανείς ένα καπακωμένο υπόκοσμο, ε! Αυτό θα πει να έχει σατανικές δυνάμεις! Το πλοίο του μίσους που έφτιαξε ο καθηγητής Γκριμάτσας είναι απίθανο! Α, και τώρα πάμε να καταστρέψουμε την Αστροπολιτεία! Πάμε στην Αστροπολιτεία! Έλα, να ζήσεις το όνειρο! Γαλάξια! Γαλάξια! Πού είσαι! Ησυχία, ανόητη! Φτάσαμε στο γαλάζιο ζωολογικό κήπο! Βγάλτε τα ακτινοπίστολα αρνητικής ενέργειας! Όλα μου τα πρέπει να ελευθερώσουμε όλα τα ζόντι του ζωολογικού κήπου. Τσοκαρίτσα, τι είναι ένα ζόντι? Αφού σου το είπα! Τα ζόντι είναι αλόκοτα ζώα του διαστήματος. Άντε, προχωράτε! Έλα στο θείο μικρούλι, αστροκούνελε. Δεν θα σε πάω. Βγες έξω, βρωμόσο, και μη με τσατίζεις! Εμπρός λοιπόν, θεόστραβες, διαστήμων νυχτερίδες, βγείστε έξω τώρα αμέσως! Άσε με κάτω, άσε με κάτω, παρά δεν πάτε κεφάλι σου! Ει, Μασέλα! Είσαι ελεύθερος! Άντε να φας τα άστρα του ουρανού! Τα κακουρέζω, Άντι! Τα ζώτη δεν απετέψανε! Τρέξτε να σωθείτε! Βοήθεια! Τα ζώντι είναι ελεύθερα! Βοήθεια! Τι είναι αυτό? Ω, πρέπει να είναι ένα θέρας! Βοήθεια!
Πάμε να φύγουμε γρήγορα. Είμαι τον σατανά μου, είμαι ο Θεός! Αμπάκι, μήπως είδες την γαλάξια? Όχι καθόλου, Ουράνια. Της φέρθηκα άσχημα και τώρα εξαφανίστηκε, πάει! Μόλις βάλω ένα κρύσταλλο ονείρου σε αυτό το αστέρι, θα πάω αμέσως να τη βρω. Α, σε ευχαριστώ! Ο Θεούλη μου, ο Μασέλας! Βοήθεια! Τα γκουροζόντι στο κάστρο των ονείρων και οι μαϊμαϊμούδες και οι διαστημονυχτερίδες. Πώς? Ο χμάτους και οι δισκομίτες. Δώστο μου αυτό! Είναι δικό μου! Μιμόζα! Αστερένια! Ο Μασέλας θα μας φάει την αστροπολιτεία μας! Ο Μασέλας! Είναι τρομερό! Να ζητήσουμε τη συμβουλή της ονειροπαρμένης! Ξέρει πολλά για τα ζώντι! Οι κύβοι του κόσμου γυρίζουνε όλο ένα και λένε αλήθεια, όχι ψέματα σε μένα! Τι βλέπεις, ονειροπαρμένη? Μονάχα αυτή που έχει διωχτεί μπορεί να μας σώσει από την καταστροφή. Μα ποια μπορεί να είναι αυτή? Ω, ονειροπαρμένη, εγώ θυμούσα και είπα στην γαλάξια να φύγει και τώρα δεν μπορώ να την βρω, δεν μπορώ πια. Έδιωξες την καλή μας γαλάξια? Τότε η γαλάξια είναι αυτή που μπορεί να μας σώσει. Σοβαρά? Τα ζώντι είναι ελεύθερα και μόνο η γαλάξια μπορεί να τα σταματήσει. Μα δεν τη βρίσκω πουθενά. Ίσως μπορεί να μας βοηθήσει ο κοσμικός κύβος. Λέει πως όταν ο θυμός από τους φίλους μας χωρίζει, πηγαίνουμε εκεί που η φιλία αρχίζει. Ανοησίες. Ποιος ξέρει που αρχίζει κάθε μια φιλία? Εγώ κατάλαβα τι ακριβώς εννοεί. Περιμένετε με, θα γυρίσω αμέσως. Γαλάξια! Γαλάξια! Γαλάξια, σου ζητώ συγγνώμη. Σε παρακαλώ, συγχώρεσέ με. Ω, γαλάξια, ήξερα πως θα σε έβρισκα εδώ. Πώς? Γιατί εδώ πέρα πρώτα συναντηθήκαμε. Σε αυτό το μέρος πρώτα άρχισε η φιλία μας, γαλάξια. Ζήτω! Ποτέ δεν θα σου ξαναφερθώ άσχημα, γαλάξια. Τίποτα δεν αξίζει ως ένας αληθινός καλός φίλος. Και τώρα πρέπει να μας βοηθήσεις να πιάσουμε τα ζώντι. Τραπετεύσανε από το γαλάζιο ζωολογικό κήπο. Οχ, όχι! Ο Μασέλας! Πώς θα μπορέσουμε ποτέ να το πιάσουμε αυτόν? Τραγουδάντες ένα τραγούδι! Τι είδους τραγούδι? Ένα διαστημικό μαγικό νανούρισμα! Λάμπουνε τα αστέρια, έπεσε η νυχτιά. Κλείσε τα ματάκια, να έχεις όνειρα γλυκά. Κάναμε χωρίς εσένα. Ήθελα να ξέρω ποιο ζώο να αφήσει ελεύθερα τα ζώα.
Ναι, μα έστι δίκης ο φθαλμός ως τα πάνθωρα. Τρέξτε γρήγορα και μισοτέρα να μας προλάβει. Τα σκοταδίκια, τα όνειρά θα έχει συντροφιά. Κοιμήσου τώρα και κοντά σου εγώ, θα έχουν αργή για σένα παγό. Καλή νύχτα τα παιδιά του όνειρου, τα φρανίκη για σα. Συντροφιά με τα παιδιά του όνειρου, στου απειρού θα σε διαπαιδά. Μόζα, κάνε γρήγορα! Δουλεύω όσο πιο γρήγορα μπορώ! Δεν είναι δύσκολο να σχεδιάσεις ένα όνειρο για ένα παιδάκι της γης? Ουράνια, η δουλειά της Μιμόζας δεν είναι εύκολη. Χρειάζεται δημιουργική φαντασία. Για να δούμε. Τι χρώματα να δώσω σε αυτό το παγόνι? Δεν αντέχω άλλο. Θα το αφήσω γκρίζο όπως είναι. Αυτό εσύ το λες δημιουργική φαντασία? Νομίζω πως δεν είμαι πια σε φόρμα. Εμπρός λοιπόν, λαμπρίτσα, ας ανοίξουμε τη συσκευή της φαντασίας. Κάτι δεν πάει καλά με αυτά τα ονειροκρίσταλα. Θεέ μου! Δεν είμαστε καλά. Εγώ θα τα κατάφερνα καλύτερα. Τότε να αναλάβεις εσύ αυτή τη δουλειά από εδώ και μπρος, Ουράνια. Γιατί εγώ τα παρατάω. Μα τι την έπιασε τώρα? Μάλλον είναι εξαντλημένη από την κούραση. Και εσύ την πρόσβαλες, Ουράνια. Καλά, ντε, δεν το έκανε επίτηδες. Εξάλλου μπορώ να σχεδιάζω όνειρα καλύτερα από εκείνη. Νομίζω πως έχουμε πρόβλημα. Μιμόζα, τι σου συμβαίνει? Φοβάμαι πως έχω χάσει τη φαντασία μου. Δεν μπορούμε να σε βοηθήσουμε να τη βρει. Πότε την είδες για τελευταία φορά? Όχι, δεν καταλαβαίνετε. Δεν ξαναβρίσκει κανείς έτσι τη φαντασία του. Μα καλά, δεν μπορείς να ξαναπάθει εκεί που τη βρήκε για πρώτη φορά? Και να πάρεις μια καινούργια. Όχι, ούτε αυτό μπορεί να γίνει. Για μια στιγμή. Αυτή δεν ήταν και τόσο κακή ιδέα. Ευχαριστώ. Το κάστρο της Άμμου είναι η μόνη μου ελπίδα. Άμμος, Άμμος, εγώ είμαι, η Μιμόζα. Μιμόζα, τι φέρνει την καλύτερη μου μαθήτρια στο κάστρο? Ο Άμμος, κάποτε μου έμαθες πως να σχεδιάζω όνειρα. Μα τώρα πια έχω ξεχάσει τα πάντα. Αλήθεια? Νομίζω πως έχω χάσει πια τη φαντασία μου. Ένας μοναχα τρόπος υπάρχει για να σιγουρευτούμε. Εδώ, η σπηλιά της φαντασίας. Η πιο δύσκολη δοκιμασία. Και τι πρέπει να κάνω δηλαδή? Πρέπει να μπεις μέσα στη σπηλιά, αλλά για να βγεις χρειάζεται πολύ πολύ φαντασία. Αλλιώς θα παγιδευτείς εκεί μέσα για πάντα. Και να θυμάσαι, αποστήθησε τα βήματά σου. Τίποτα δεν έχει ξεχαστεί. Όλα υπάρχουν πάντα μέσα στο μυαλό σου. Α,
πίσω από εκεί πέρα. Θα πρέπει να βρω μια καινούργια έξοδο. Μα τι συμβαίνει? Βαδίζω προς τα πίσω. Πιο σιγά καλέ. Ανόητα κουνέλη. Πιο σιγά σημαίνει πιο σιγά, όχι πιο γρήγορα. Όλα είναι ανάποδα εδώ πέρα. Αυτά τα ονειροκρίσταλα είναι άχρηστα. Χρειαζόμαστε οπωσδήποτε τη μιμόζα. Είναι πολύ αργά, είναι ώρα να στείλουμε τα όνειρα. Με τη βοήθεια της γαλάξια θα βρω τη μιμόζα στο πίκεφι. Είμαι τόσο μπερδεμένη. Θεούλη μου! Περάσαμε αυτή τη γραμμή και όλα έγιναν πάλι κανονικά. Όχι! Πώς τολμάς να κυνηγάς το ζωάκι μου? Ποια είσαι εσύ? Είμαι η Λύρα Ζέλη, η βασίλισσα της φαντασίας. Κι εγώ είμαι η Μιμόζα, από τα παιδιά των ονείρων. Αυτή που σχεδιάζει τα όνειρα? Ναι. Καταπληκτικό, μια αντάξια αντίπαλος. Άκουσα ότι έχεις πάρα πολύ δημιουργική φαντασία. Ξέρεις εγώ. Σε προκαλώ σε μια μονομαχία της φαντασίας. Σε μονομαχία? Όχι. Είσαι σίγουρη πως η Μιμόζα είναι εκεί μέσα? Ελπίζω να έχεις δίκιο. Λοιπόν, περίμενε εδώ, γαλάξια. Αυτά τα μαγικά μενταγιόν θα μας βοηθήσουν να μεταμορφωθούμε σε ό,τι μπορούμε να φανταστούμε. Δεν το συζητάμε καλύτερα, πιάνοντας λίγο τσαγάκι. Αρχίζει η μεγάλη μονομαχία! Ιδού, είμαι όρνιο, μαρπάκτικα, φτερό! Ιδού, είμαι λέον και μου γκρίζω φοβερά! Σιγά τα βγω! Ιδού, είμαι δράκος και σε κάνω μια μπουκιά! Κι εγώ δεν σε φοβάμαι, δεν περνάνε σε μένα αυτά! Αλήθεια! Αμέ! Πού πήγες, φανερό σου, πού είσαι, θα σε βρω! Στη θέση σου θα έτρεχα, στα δέντρα να κρυφτώ! Ιδού, έγινα φλόγα, σε ψήνω ζωντανή! Σε σβήνω με νεράκι, τι με έχεις για τρελή! Καπνός γινόμευτης, στο βήθα θα πρυγεί! Όχι! Αν αγαπείς! Κοίταξε, ώρα που βρήκα να χάσω κι εγώ τη φαντασία μου! Δεν θα το χρειαστείς άλλο αυτό εδώ! Μιμόζα! Είναι η ουράνια! Θα γυρίσω αμέσως με τη φίλη σου! Μιμόζα! Σε τσάπασα! Πρέπει να βρω την ουράνια! Το μαγικό μενταγιόν! Η Λύρα Ζέλη το ξέχασε εδώ πέρα! Άσε με, κάτω παλιοποιήθηκε! Τώρα θα έχουμε γαργαλιστικές εξελίξεις! Γκίλι, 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 γκίλι! Ω, Μιμόζα, εσύ είσαι! Γρήγορα, ακολούθησέ με! Γυρίστε πίσω αμέσως! Τι κάνουμε τώρα? Θα σκεφτώ κάτι! Όπως στήθησε τα βήματά σου, τίποτα δεν έχει ξεχαστεί. Όλα είναι μέσα στο μυαλό σου. Το βρήκα! Πάμε γρήγορα! Μιμόζα, μη σταματάς τώρα! Μη φοβάσαι, έχω ένα σχέδιο. Ώστε λοιπόν παραδίνεστε, έτσι! Σε παρακαλώ, φοβάμαι τόσο πολύ! Κάνε ό,τι θέλεις, μονάχα μη μας πρόξεις αυτή τη φοβερή και απίθμενη τρύπα! Σε παρακαλώ! Μια φοβερή και απίθμενη τρύπα, έτσι! Κάντε τη διαθήκη σας, φιλενάδες! Αγαθήκαμε, Μιμόζα! Μην ανησυχείς!
φτάνει η ανάποδη χώρα. Αν πέσουμε κάτω, ανεβαίνουμε προς τα πάνω, όπως το είχα φανταστεί. Σας διατάσσω να γυρίσετε πίσω. Ο άμος. Μιμόζα, πέρασε στη δοκιμασία της φαντασίας. Να θυμάσαι πάντα, τίποτα δεν μπορεί να ξεχαστεί. Όλα βρίσκονται μέσα στο μυαλό σου. Είμαστε χαμένοι. Χωρίς τη Μιμόζα δεν μπορούμε να φτιάξουμε όμορφα όνειρα. Τότε ευτυχώς που γύρισα κοντά σας. Μιμόζα! Και αισθάνομαι σε μεγάλη φόρμα. Μιμόζα, είσαι η καλύτερη σχεδιάστρια ονείρων του διαστήματος. Τι τα φορά με τα γαλόνια, φιλενάδα, για πλάκα. Καληνύχτα τα παιδιά του νηρού, στέλνουν όνειρο γλυκό. Μη φοβηθείς τα σκοταδίτια, τα όνειρα θα έχει συντροφιά. Κοιμήσου τώρα και κοντά σου εγώ, θα έχουν αγγίδια σε ένα βαγό. Καληνύχτα τα παιδιά του νηρού, θα φρανίσουμε για σας. Συντροφιά με τα παιδιά του νηρού, στου απειρού θα αζέρια παιδιά. Πέρασε στα αλήθεια υπέροχα στο Λούνα Πάρκ της Αστροπολιτείας. Χαίρομαι. Και σε ευχαριστώ για το δώρο που μου χάρισες. Δεν κάνει τίποτα. Και λυπάμαι πολύ που έχασες την ισορροπία σου και έπεσες από τις κούγες του διαστήματος. Έλα, μην ξεχάσεις το δώρο σου. Σε ευχαριστώ, Μπάκη. Θέλω να προσέχεις, εντάξει. Εντάξει. Ωραία. Πάλι τα θαλάσσωσα. Τα χείλη τρέμουν και φοβάμαι κοντά της αν βρεθώ. Τα γόνατα μου πως λιγάνε κοντά της αν βρεθώ. Θα ήθελα να μ' αγαπήσει όπως την αγαπώ. Φιλιά πολλά να μου χαρίσει κοντά της αν βρεθώ. Το παίζω δυνατός και ωραίος κοντά της αν βρεθώ. Μα είμαι ακόμα τόσο νέος για να την παντρευτώ. Αχ, η καρδούλα μου χτυπάει κοντά της αν βρεθώ. Θα το κρατήσω μυστικό πως την αγαπώ. Γεια σου, Μπάκη. Ωραία μέρα σήμερα, ε! Γεια σου, Λιάκο. Μα δεν μου λες, σου συμβαίνει τίποτα? Θα ήθελα να κάνω καλή εντύπωση στην Αστερένια. Μα μόλις πάω να κάνω κάτι αληθινά εντυπωσιακό και υπέροχο, έρχεται πάντα φοβερή καταστροφή. Θα μπορούσες να εντυπωσιάσεις την Αστερένια με... ναι, μερικά κόλπα που κάνουν οι καουμπόιδες. Ναι. Ναι. Καταπληκτική ιδέα σου. Βρήκα τι θα κάνω. Θα δαμάσω και θα καβαλήσω τον πιο άγριο κομίτη του διαστήματος. Ώστε ψάχνει έναν κομίτη, ε? Ανυπομονώ να του δώσω εγώ τον δικό μου. Και βουρλώ, ανυπομονή αφεντή. Ανυπομονής φόδρας, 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 φόδρα. Με φόδρα, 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 φόδρα. Σατανικό, καταπληκτικό καθηγητή Γκριμάτσα. Η κακία θα σου μείνει, Βασίλισσα Τσοκάρο. Θα καταστρέψουμε όλα τα όνειρα της απόψινής βραδιάς.
Κρυμάτσα, μια μέρα η επιστήμη θα ξεχάσει το μεγαλύτερο σου λάθος και θα σε ανακηρύξει ιδιοφυΐα. Ποιο ήταν το μεγαλύτερο σου λάθος, αφέντη? Ποιο ήταν το μεγαλύτερο σου λάθος? Πες μου, πες μου, πες μου, αφέντη μου. Εσύ, βούρλο! Μουτσα, βούρλο, λυπάται, αφέντη, μουτσα, τα παντοφυλάκια του παντοφυλάκια σου, τα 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 παντοφυλάκια σου. Τους παλιοκομίτες. Να, ένας που αξίζει. Σε τσάκωσα. Τώρα η Αστερένια θα εντυπωσιαστεί οπωσδήποτε. Εμπρός, παιδιά του ονείρου, και τώρα να λειτουργήσουν τα ονειροκρίσταλα με τα υπέροχα όνειρα των παιδιών. Ελάτε πρώτες, Πεταχτούλα, Έλσα. Θα πάμε γρήγορα. Θα πάμε σιγά, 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 γιατί βιαζόμαστε. Ναι, Έλσα, έχεις δίκιο. Το Σεδούλα, Λιάκο. Ουράνια. Εντάξει, θα σας δω αργότερα. Ελάτε κι εσείς, κοιμήσιδες. Τι πιθήκη, παιδε, δεν πιθήκη. Όλα τα ονειροκρίσταλα είναι στη θέση τους. Είναι ώρα να στείλουμε τα όνειρα που φτιάξαμε στα παιδάκια της γης. Στέλνουμε κι άλλο όνειρο. Ανεξέλεκτος. Συγγνώμη για την ενόχληση, ονειροπαρμένη. Όμως είναι επίγον. Το ξέρω. Εφτά τρισεκατομμύρια τρία, εφτά τρισεκατομμύρια τέσσερα και... 7 τρισεκατομμύρια 5. Όπως το είχα φανταστεί, υπάρχει ένας παραπάνω κομήτης στο σύμπαν. Πώς? Αυτό που μοιάζει με κομήτη και πετά στον ουρανό σαν κομήτης, δεν είναι πάντα ένας κομήτης. Πρέπει να ειδοποιήσω τον Μπάκι. Νάτος, εκεί είναι. Μπάκι, η ονειροπαρμένη λέει πως ο κομήτης είναι ψεύτικος. Ψεύτικος.
Δεν είναι δυνατόν. Όχι, είναι δυνατόν να πάρει ώστε με κορόιδεψαν. Ωραία, δεν διασκεδάζουμε, αφέντη. Πλάκα δεν έχουμε. Μου τη δίνω με τις πλάκες μας. Ήταν πολύ εύκολο να ξεγελάσουμε τον ανόητο μικρό. Μπα, ώστε είμαι ανόητος, ε. Τώρα θα πάρω το αίμα μου πίσω, τέρατα της αποκαλύψεως. Φύγαμε! Ανόητη! Ηλίθι! Ανισόρροπη! Μουρλο, αγαπάει Τσοκάρο. Θέλει η Μαντάμ Τσοκάρο να συλλιαύξει σούλα στο μπουρλό της. Συλλιαύξει σούλα! Μια σούλα! Ευτυχώς τα καταφέραμε. Τα αστέρια ξαναμπήκαν στη θέση τους. Και τα όνειρα γίνανε πάλι όπως πρώτα. Παιδιά, πολύ λυπάμαι για όλη αυτή την αναστάτωση. Λυπάσαι? Καλέ μου Μπάκι, χωρίς εσένα τα όνειρα των παιδιών θα είχαν καταστραφεί για πάντα. Αλήθεια? Αλήθεια. Και μ' αρέσεις όπως είσαι. Δεν χρειάζεται να με εντυπωσιάσεις. Σοβαρά? Σοβαρά, ηρωά μου. Έλα τώρα, έλα να σου δώσω ένα φυλάκι. Αχ, ντρέπομαι. Η παραγωγή των ονείρων έχει μεγάλη καθυστέρηση. Σταμάτα να χασώ μέρα, σε παρακαλώ. Δεν βλέπεις? Φτιάχνω ένα καινούριο πλασματάκι για ένα απόψινο όνειρο. Είναι ένας ονειρούλης. Μιμόζα, δεν μπορείς να δουλέψεις λίγο πιο γρήγορα? Κι εγώ καθυστέρησα να βάλω τα ονειροκλίστελα μέσα στα άστρα απόψε. Μα χρειάζεται χρόνος για να σχεδιάσω ένα καλό όνειρο. Η έμπνευση δεν έρχεται ουρανοκατέβατη. Το ξέρω, Μιμόζα, μα έχουμε και κάποιες χρονικές προθεσμίες. Έλα, λοιπόν! Ο Θεέ μου, πια συνέχεια βιαζόμαστε, βιαζόμαστε! Α, μα τι έκανα! Απίστευτο! Ο ονειρούλης! Μα πώς έγινε αληθινός? Μάλλον βραχικύκλωσε στο δισαπρονικό ανικανό σκάρτημα. Πώς? Έσπασε στη γεννήτρια. Κοιτάξτε τι όμορφος που είναι και μαγιαρό. Εμένα μου αρέσει, Μιμόζα. Μα δεν μπορεί να τριγυρνά ανάμεσα στα πόδια μας. Εντάξει, θα τον κρατήσω στο δωμάτιό μου. Λοιπόν, κάτσε εδώ πέρα, ονειρούλη μου. Αντίο τώρα. Λίγο πιο ψηλά το σαδούλα. Έλα να κάνουμε το πιο λαμπρό αστέρι του διαστήματος. Κλείμητα, τι έγινε πάλι? Έχουμε διακοπή της ποζιτρονικής ενέργειας. Η μηχανή των ονείρων έπρεπε να δουλεύει τώρα. Τα φώτα. Δεν έχουμε καθόλου ποζιτρονική ενέργεια. Είναι ονειρούλης. Μα πώς βρέθηκε εδώ? Είναι η μοίρα με την επάνηση.
Ο Ονειρούλης απαντά σε όλες τις ερωτήσεις μας. Ο ανιχνευτής της ποζιτρονικής ενέργειας δείχνει πως αυτός έχει απορροφήσει όλη μας την ενέργεια. Τι έγινε πάλι? Καλή κατάπληκε την ενέργεια του ανιχνευτή μας. Αστερένια, όλο το κάστρο των ονείρων έχει μείνει χωρίς ίχνος ενέργειας. Το ξέρω. Για όλα αυτά οι Ονειρούλης ρούφλοι σε εσάς βγάλουν όλη την ενέργειά μας. Και πού βρίσκεται τώρα? Λέτε να πήγε κάπου αλλού για να βρει τροφή? Ξεχάσαμε τον κοσμικό κύβο της Ονειροπαρμένης. Ο κοσμικός κύβος. Οχ, όχι, Ονειροπαρμένη. Ο Θεούλη μου, Ονειροπαρμένη, ο κοσμικός κύβος σου καταστράφηκε. Τι θα κάνουμε τώρα με τον πελά που μας βρήκε? Δεν ξέρω. Είναι στα αλήθεια ένα πρόβλημα. Μα κάθε πρόβλημα εμπεριέχει και την απάντησή. Προς το παρόν έχουμε μονάχα μια απάντηση. Μιμόζα, πρέπει να τον μεταφέρεις κάπου αρκετά μακριά, όπου δεν θα μπορεί να επηρεάσει τα μηχανήματά μας. Γιατί εγώ? Γιατί εσύ τον έφτιαξες, άρα είναι όλη αυτή η δική σου. Καλά, κατάλαβα. Όμως θα μου λείψει πολύ. Ιδού, ανακάλυψα ένα καινούριο τρόπο για να μπω στην αστροπολιτική. Το καλό που σου θέλω να είναι έξυπνος. Ω, είναι ο καλύτερος, Βασίλισσα Τσοκάρο. Βούρλο ηλίθιε, ξεκίνα την προπέλα. Αμέσως, αφέντη μου, οι διαταγές σου είναι επιθυμίες μου και με κάνουν να τρέχω πριν το πρωί. Πολλά λες. Νομίζω πως χρειάζονται μερικά μερεμέτια εδώ και εκεί. Και μισοτέρατα! Κατεβάστε με κάτω! Μπορώ να σας φανώ χρήσιμος. Είμαι ο κόσμο πλουτόνιος Κίτσι, ο διαστημικός εφευρέτης. Πέρασα από εδώ για να δω αν θέλετε υπάλληλο, ο φρικοδεστάτη. Να βράσω τις εφευρέσεις. Το μόνο που χρειάζομαι είναι να κατέβω από εδώ πάνω. Α, αυτό που χρειάζεστε δηλαδή είναι η τελευταία μου εφεύρεση. Το κουρδιστό πουλάκι. Είδατε, τι χρήσιμη εφεύρεση. Α, πού να σε πάρει. Κίτζι, μπορείς να φτιάξεις κι άλλα τέτοια. Εκατοντάδες. Εμέ. Και χιλιάδες αν θέλετε. Τότε προσλαμβάνεσαι. Με θαυμάσια. Και τι μισθό θα παίρνω, παρακαλώ? Θα σου χαρίσω τη ζωή, άπλιστε. Να το καινούριο σου σπίτι, Ονειρούλη. Δεν είναι και τόσο άσχημο μέρος. Το ονομάζουμε η ξεχασμένη κοιλάδα. Πικρό ποτήριο χωρισμός, στα χείλη πήγε το λιγμός. Αντίο πρέπει να σου πω, μα ο κόσμος δεν τελειώνει εδώ. Πρέπει να σ' αφήσω, μόνη θα τα κρίσω. Μα πάει μια να βγει, θα είμαστε μαζί. Αντίο φίλε, χέρια, θα σε έχω πάντα στην καρδιά. Όσο κι αν βρίσκομαι δάκρυα. Τα κουρδιστά πουλάκια θα πετάξουνε στην αστροπολιτεία και θα βάλουνε στη θέση των ονειροκρυστάλλων των παιδιών του ονείρου χιλιάδες υφοριασμένα κρύσταλλα με φιάλτες. Κι έτσι όλα τα παιδάκια της γης θα περάσουνε τη χειρότερη νύχτα της ζωής τους. Σατανικοντάτη, θέλω να πω, φρικοντεστάτη. Δεν είναι σωστό. Σκάσμας! Μη σε βάλω και κάνεις παρέα με τις σαύρες. Απόψε τα παιδιά του ονείρου θα ζήσουνε το θρίλερ της ζωής τους. Αχ, πόσο στεναχωρήθηκα που άφησα τον ονειρούλη μου. Συνεγερμός, κάνουν επιχείρηση.
επίθεση από τον κάτω παγκουλόκοσμο. Αστερένια, γύρισα. Ευτυχώς, γιατί θα χρειαστεί να φτιάξουμε πολλά ονειροκρίσταλα γρήγορα. Θα κάνω ό,τι μπορώ. Άνοιξε τη μηχανή των ονείρων, Λαμπρίτσα. Όχι πάλι. Ονειρούλη μου, νόμιζα πως θα έχεις μείνει πίσω στην ξεχασμένη κοιλάδα. Τώρα κι αν δεν έχουμε πρόβλημα. Θα αυξήσω τη ροή της ποζιτρονικής ενέργειας από την αιώνια πηγή. Οχ, κανένα αποτέλεσμα. Λέτε να ρούφηξε όλη την αιώνια πηγή. Αν τα παιδάκια της γης δουν εφιάλτες απόψε, το επίπεδο ενέργειας δεν θα ξανανεύει ποτέ. Αστερένια, κοίταξε. Βοήθεια. Κοιτάξτε, ο Νιρούλης μετέτρεψε αυτό τον κρύσταλλο εφιάλτη σε κρύσταλλο λευκό ονείρου. Έχω μια ιδέα. Νομίζω πως θα κάνουμε εκπομπή ονείρων τελικά απόψε. Λαμπρίτσα, μας έχει μείνει αρκετή ενέργεια για να φορτίσουμε με όνειρα τους λευκούς ονειροκρυστάλλους. Ναι. Μιμόζα, ο Νιρούλης πρέπει να μετατρέψει όλους τους κρυστάλλους με εφιάλτες σε λευκούς ονειροκρυστάλλους. Θα τα καταφέρουμε, Αστερένια. Εμπρός, ονειρούλη. Στο χέρι σου είναι. Αυτό το φτύνος καταστρέφω τα σχέδιά μου. Πιο γρήγορα, Κίτζι. Χρειάζομαι κι άλλα κουρδιστά πουλάκια. Μα δεν θα είπε φορτωθεί η μηχανή. Κίτζι! Είσαι ένας Κίτζις! Απατάνας! Απαλίεσαι! Α, τι σύμπτωση, κι εγώ παρετούμε. Και τώρα, πώς μπορώ να επανορθώσω λίγη από τη ζημιά που έχω κάνει? Τα κατάφερες, ονειρούλη! Άλλαξες όλα τα άστρα! Όχι! Χρησιμοποίησες ολόκληρη την ενέργεια που είχες! Ένας ονειρούλης! Τι θαύμα! Έχουν απομείνει τόσο λίγοι πια στον κόσμο! Μου φαίνεται πως αυτό που χρειάζεσαι είναι λίγη στοργή! Ο ονειρούλης μου! Έγινε πάλι καλά! Λυπάμαι για την αναστάτωση που σας έφερα! Σε συγχωρούμε, καθηγητά. Ξέρουμε πως ανάγκασε να τα κάνεις όλα η απέσια τσοκάρο. Ευχαριστούμε που παίρνεις την προστασία σου τον ονειρούλη. Ευχαριστήσεις μου. Θα ταξιδέψουμε σε όλα τα αστέρια και θα γίνουμε οι καλύτεροι εφευρέτες του διαστήματος. Ονειρούλη μου, θα μου λείψεις τόσο πολύ. Αντίο, αλόχα, τσάο, goodbye. Όχι, ήρθε η ώρα να στείλουμε τα όνειρα. Δεν θέλω να έχουμε πάλι την ίδια καθυστέρηση. Μιμόζα, από εδώ και μπρος, όταν σχεδιάζεις καινούργια όνειρα, να μην βιάζεσαι καθόλου. Σπέβδε βραδέως δηλαδή, για να κοιμόμαστε όλοι ήσυχοι. Oh,